και πρόσχεστη φωνή της δεήσεως. Δόξα το ενεργού τη θεία σου ασυνιάματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, όπως άφηκε ο ρεβίσαν τους λόγιους και νικήσε το πλήρες τέσσερις. Όχι. Πολλά ωραία, το είπε ο Μιχάλης. Είμαστε στην Ιταία. Πολλά ωραία. Τώρα πάμε Κύπρο. Πάτε κυρία Όλγα μου, στην Κύπρο. Ναι, πρώτα Θεό. Όταν έρθετε τηλεφωνήστε μας να σας φιλοξενήσουμε. Πρώτα αν έχουμε υγεία πρώτα Θεός. Να κοπιάσετε και ξανά έρθετε Κύπρο. Όχι, όχι. Φανταστική.
σπίτι μας, σπιτάκι μας, η ώρα 2:30 το πρωί, με σούπα αυγολέμονη και κρεατάκι βραστόν. Το ζητήσαμε από την νύφη μας Άννα και το ετοίμασε, όπως και ζητήσαμε από τον Αντώνη μας να μας παραλάβει από το λεωφορείο και να μας φέρει στο σπίτι, και πρόθυμος ξύπνησε η ώρα 1:30 και μας παρέλαβε και μας έφερε.